Ναυτικών Μουσείων της Ελλάδος. Η κυβωτός της ναυτικής παράδοσης και κληρονομιάς της χώρας. Η θάλασσα, πηγή ζωής και ευμάρειας για τους Έλληνες, αλλά και προνομιακό πεδίο διαχρονικών αγώνων για την επιβίωση του έθνους, είναι παντού παρούσα στις αίθουσες του μουσείου και ποτίζει με την αρμύρα της όλες τις φάσεις της μακραίωνης ελληνικής ιστορίας. Στην είσοδο του μουσείου συμπεριλαμβάνεται τμήμα των τυχών του Κόνονα του 4ου αιώνα π.Χ. Εδώ το πειραματικό σκάφος Παπυρέλα, η επικρατέστερη επιστημονική εκδοχή για το πλεούμενο, που υλοποίησε έναν από τους πρώτους αποδεδειγμένους πλόεις στο Αιγαίο το 8000 π.Χ. Στους αιώνες που ακολούθησαν, το Αιγαίο έγινε η κοιτίδα των πρώτων ναυτικών πολιτισμών της Ευρώπης, του Κυκλαδικού και του Μινωικού. Από το 1450 π.Χ. οι Μικηναίοι διαδέχονται τους Μινωίτες στην κυριαρχία της θάλασσας. Η πρώτη αποβατική επιχείρηση της παγκόσμιας ιστορίας πραγματοποιήθηκε από Μικηναίους στην Τρία, το 1100 περίπου π.Χ., όπως την διέσωσαν στην παγκόσμια κοινότητα τα θάνατα έπι του Ομήρου. Η Αθηναϊκή Τριήρης, θαύμα της αρχαίας ναυπηγικής, το πλοίο που νίκησε στη Σαλαμίνα και έσωσε τους Έλληνες από το θανάσιμο κίνδυνο του περσικού επεκτατισμού και αποτέλεσε το ιστορικό ορόσημο για τη μετέπειτα πορεία του ελληνισμού και μακροπρόθεσμα της Ευρώπης. Στον ίδιο χώρο βλέπουμε το πλοίο της Κυρήνιας, το καταπληκτικό φορτηγό της αρχαιότητας, η Ολκάς, εκείνο που μονοπόλησε το θαλασσινό εμπόριο της Μεσογείου και συνέδεσε τόπους, ανθρώπους και πολιτισμούς και κατέστησε την ελληνική διεθνή γλώσσα. Κύριο στοιχείο της ναυτικής ισχύως του Βυζαντίου ο Δρόμονας. Εφοδιασμένο με το υγρόν πυρ, προστάτευσε τις ναυτιλιακές ρότες, διατηρώντας την έγκλη, την ισχύ, αλλά και την οικονομική ευρωστία της απέραντης αυτοκρατορίας. Πολλά από τα εκθέματα του Ναυτικού Μουσείου είναι σημαντικά, όχι μόνο γιατί διασώζουν κομμάτια της ναυτικής μας ιστορίας, αλλά και γιατί αποτελούν αριστοτεχνικά κατασκευασμένες μακέτες που πλησιάζουν τη σφαίρα της καλλιτεχνικής δημιουργίας. Εξαίρετο δείγμα τα κοκάλινα ομοιώματα της συλλογής Ωνάση που φτιάχτηκαν από Γάλλους αιχμαλώτους των Ναπολεόντιων πολέμων. Ένα μεγάλο τμήμα των εκθεμάτων του μουσείου είναι αφιερωμένο στους καταθάλασσα αγώνες του έθνους από το 1821 μέχρι και το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ιστορικά κοιμήλια, ομοιώματα πλοίων και προσωπικά αντικείμενα αγωνιστών επιβεβαιώνουν με το πιο ξεκάθαρο τρόπο ότι η ιστορία του τόπου μας έχει γραφτεί στα κείμενα. Ο ελληνικός εμπορικός στόλος κατέχει μία από τις πρώτες θέσεις στην παγκόσμια κατάταξη. Η διαδρομή του από τους παραδοσιακούς τρόπους ναυπηγικής, από τα ιστιοφόρα σταθμόπλοια μέχρι τα σύγχρονα εμπορικά πλοία παρουσιάζονται στον επισκέπτη με τον πιο πλήρη τρόπο. Η ιστορία της χώρας όπως και εγγραφείται μέσα από τη θάλασσα. Το Ναυτικό Μουσείο συμμετέχει σε όλα τα διεθνή φόρα και είναι μέλος του Διεθνούς Συμβουλίου Μουσείων. Έχει τη μεγαλύτερη ναυτική βιβλιοθήκη της Ελλάδος, οργανώνει περιοδικές εκθέσεις, συνέδρια, ημερίδες. Το επισκέπτονται χιλιάδες παιδιά κάθε χρόνο και έχει ένα πλούσιο εκδοτικό έργο με πολλές σημαντικές διακρίσεις και βραβεύσεις. Ναυτικών Μουσείων της Ελλάδος. Κυβωτός της ναυτοσύνης και του ελληνισμού.